προηγούμενο σπίτι, εκεί που ήμουν, εκεί γεννήθηκα, εκεί πατρεύτηκα και έκανα τα παιδιά μου, είναι στο λεωφόρο Κίνης, καταπληκτικών Παραγκών. Μία μέρα του μερούς ήρθαν κάτι κοπελιές από την Ομαρχία του Μαρουσίου. Τις έστειλε ο Παναγιώτης και Τζανίκος. Και λένε αυτές τις κοπελιές. Δώσαν τις ταυτότητες. Πήραν όλα τα στοιχεία μας, πόσο άτομα είμαστε, πόσο οικογένειες είναι. Το σύνολο είναι 40 οικογένειες. 40 οικογένειες. Και λέει ο δήμαρχος του Μαρουσίου, ο Τζανίκος, παιδιά από εκεί πρέπει να φύγουνε. Δεν θέλουμε να φύγουμε από εδώ. Άμα δεν πέραμε στους Ολυμπιακούς Αγώνες, καλά ήταν και καθόμασταν και μας αφήνουν. Γιατί εδώ μεγαλώσαμε, εδώ κάναμε, εδώ ζήσαμε. Όλα τα ωραία εδώ τα περάσαμε. Βροχές, χιόνια, κρύα.